Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε το ελαστικοβόλο Laser Evo Carbon της εταιρείας Pathos στο μήκος των 90 εκατοστών. Η συσκευασία περιλαμβάνει το ψαροντούφεκο, το οποίο είναι ένα ελαστικοβόλο ανοιχτής κεφαλής, με σωλήνα κατασκευασμένο από ανθρακόνημα, βέργα ταετής με καρχαριάκια, διπλά περαστά λάστιχα και λαβή με ανάποδο μηχανισμό σκανδάλης. Πάμε να δούμε από τι αποτελείται το μοντέλο αυτό, το οποίο διαφοροποιείται, ας το πούμε, από παλιότερα μοντέλα της εταιρείας, έχοντας μια κεφαλή καινούρια σχεδίασης και με μια κασέτα σκανδάλης η οποία διαθέτει νέα μηχανική πλευρική σκηνοπιάστρα. Η ανοιχτή κεφαλή που διαθέτει το όπλο έχει δύο τρύπες, στις οποίες, όπως βλέπετε, περνάνε δύο λάστιχα στο μοντέλο αυτό. Η κεφαλή αυτή είναι σχεδιασμένη με τέτοιο τρόπο που επιτρέπει στα λάστιχα, ή μάλλον αναγκάζει τα λάστιχα, να σηκωθούν κατά την όπληση και να έρθουν στην ίδια ευθεία με τη βέργα και το σωλήνα, πράγμα το οποίο επιτρέπει κατά τη στόχευση, ας το πούμε, μας δίνει καλύτερη εικόνα, μας βοηθά λίγο καλύτερα να είναι όλα σε μια ευθεία, βέργα, λάστιχα, σωλήνας, ενώ παλιότερες κεφαλές που είχαν τελείως ελεύθερα τα λάστιχα, αφήνουν τα λάστιχα να κάνουν μια λίγο διαφορετική γωνία. Εγώ προσωπικά το προτιμώ δηλαδή να είναι όλα ευθυγραμμισμένα. Με βοηθάει στη στόχευση και αυτή η νέα σχεδίαση το επιτρέπει αυτό να γίνεται καλύτερα. Κατά τα άλλα, η κεφαλή διαθέτει άγκιστρα και από τις δύο πλευρές, μας δίνει δηλαδή τη δυνατότητα να αγκιστρώσουμε την πετονιά όπου θέλουμε, από τη μία ή από την άλλη πλευρά του όπλου, και ανάλογα να πούμε και η σκηνοπιάστρα, έχοντας εδώ πέρα μια βιδούλα, καταλαβαίνουμε ότι μπορούμε να την βάλουμε και από την άλλη μεριά, όπου βλέπουμε ότι υπάρχει αντίστοιχο σκίσιμο στο πλαστικό της λαβής για να μπορεί να κινηθεί δηλαδή η σκηνοπιάστρα και από την άλλη μεριά. Από το κάτω μέρος της κεφαλής βλέπουμε έναν ανοξίδωτο οδηγό σκηνιού, πάνω στον οποίο ή μπορούμε να δέσουμε το σκηνή της βέργας ή μπορούμε, αν τοποθετήσουμε μουλινέ, από εδώ θα περνάει το σκηνάκι του μουλινέ. Ωραία λαβή, μ' αρέσει αυτό το σύστημα που κάνει, τη σχεδίαση δηλαδή που ανεβάζει τα λάστιχα, είναι έξυπνη. Ο σωλήνας του όπλου είναι κατασκευασμένος από ανθρακόνημα και βλέπουμε ότι πάνω σε αυτόν είναι κολλημένος ένας οδηγός, ο οποίος είναι κολλημένος σε όλο το μήκος του και αυτός κατασκευασμένος από κάρμπον. Η εσωτερική διάμετρος του σωλήνα αυτού είναι 26 χιλιοστά, είναι κλασική εσωτερική διάμετρος που έχουν όλοι οι σωλήνες. Όμως το πάχος του είναι λίγο πιο χοντρό, είναι στα 2 χιλιοστά, με αποτέλεσμα εξωτερικά να είναι 30 χιλιοστά. Είναι ένας δηλαδή πιο ενισχυμένος σωλήνας, που σημαίνει ότι θα έχει λίγο καλύτερη συμπεριφορά κατά τη βολή. Στο σημείο που ακουμπάει ο σωλήνας με την λαβή, βλέπουμε τον κλασικό οδηγό της εταιρείας, ο οποίος διαθέτει στο κάτω μέρος κορκοδιλάκι για να πιάνουμε αν θέλουμε το σκηνή και τον οδηγό πάνω στον οποίο συρκαρώνουν τα μουλινέ της εταιρείας και ακόμη τα κλασικά αυτάκια τα οποία εκτρέπουν την μπετονιά και τη βγάζουν από την ευθεία της βέργας για να μην μας ενοχλεί κατά την όπληση. Η λαβή είναι η λαβή D'Angelo 2, όπως σημειώνει πάνω και ο κατασκευαστής, η οποία διαθέτει αμφιδέξια χούφτα σε λευκό χρώμα και για την οποία υπάρχει ανταλλακτική χούφτα για δεξιόχειρα ή για αριστερόχειρα, η οποία πωλείται ξεχωριστά. Διαθέτει ασφάλεια, η οποία μπαίνει με τον αντίχειρα του δεξιόχειρα και βγαίνει με τον δείκτη. Ανοξίδωτη κασέτα σκανδάλης, η οποία είναι η νέα κασέτα που διαθέτει αυτό που είπαμε πριν, την πλευρική σκηνοπιάστρα. Τέλος, ενσωματωμένο βλέπουμε ένα τακούνι όπλησης με μια νέα προέκταση, λαστιχένια, μεγαλύτερης επιφάνειας, η οποία θα μας βοηθήσει κατά την όπληση. Να πούμε ακόμη ότι η ασφάλεια δουλεύει πολύ εύκολα από την αρχή. Η βέργα του όπλου είναι μια ανοξίδωτη βέργα με μεγάλο φτεράκι 7 εκατοστών
και τριεδρική αιχμή μπροστά. Είναι βέργα Hawaiis, δηλαδή το φτεράκι έρχεται από την κάτω μεριά. Διαθέτει μεσαία καρχαριάκια, 3 καρχαριάκια, 2 πίσω και ένα λίγο πιο μπροστά, σαν ας πούμε προόπλησης, ενώ έχει στο πίσω μέρος τρυπούλα και στο μεσαίο καρχαριάκι πάλι έχει μια τρυπούλα, ανάλογα το που μας βολεύει να δέσουμε την πετονιά. Ωραία βέργα, η οποία έχει πάχος 6,75 και μήκος 125. Να πούμε το όπλο των 90 εκατοστών, ότι έχει συνολικό μήκος όπλησης 100 εκατοστά, ένα πολύ καλό μήκος όπλησης για το μέγεθός του, και τέλος διαθέτει ένα ζευγάρι περαστά λάστιχα 14 χιλιοστών, τα γκρι λάστιχα TNT της εταιρείας, δεμένα με πλαστικές ωραίες μπίλιες, οι οποίες διαθέτουν και σκηνοκαμπάνες από Dyneema. Το μήκος των ελαστικών είναι 59 εκατοστά και συμπληρώνουν το στήσιμο του όπλου, το αρμάτωμα του όπλου, μαλακά ωραία λάστιχα και η βέργα η 6,75. Νομίζω το σύνολο του όπλου, το στήσιμο μάλλον του όπλου, νομίζω ότι μας δίνει μια πολύ ωραία βολή. Ένα ωραίο δυνατό 90, το οποίο όμως θα μπορέσει να ψαρέψει και σε πιο βαθιά ψαρέματα, σε πιο βαθιές βουτιές. Είναι ένα όπλο σχεδιασμένο για βολές σε ανοιχτό νερό. Είναι ένα όπλο για καρτέρια, για βολές σε καθαρά νερά. Ένα όπλο που θα δουλέψει εκτός από καρτέρι και σε πλανάρισμα. Πλαναρίσματα σε μεσαία βάθη νομίζω ότι είναι ιδανικά σχεδιασμένο για τέτοιου είδους ψάρεμα. Καρτέρια σε μικρά και μεσαία βάθη και γιατί όχι και ένα καρτέρι σε λίγο πιο βαθιά νερά. Όμως λόγω του μικρού του μεγέθους θα μπορέσει να κάνει και κάποιες βολές σε πιο ρηχά νερά. Θα μπορέσει δηλαδή πιθανότατα, αν μπορέσουμε στιγμιαία να βγάλουμε και τον ελάστικο, μπορούμε να ρίξουμε μια βολή μέσα σε μια τρύπα. Γιατί όχι, 90 είναι. Έχει μια τέτοιου είδους ευελιξία, θα έλεγα, αυτό το μήκος. Ωραίο όπλο. Νομίζω ότι είναι το πιο ενισχυμένο όπλο της εταιρείας και της νέας σειράς Evo. Νομίζω ότι είναι το πιο ενισχυμένο. Μπορεί να βγάζει και με 16, δεν θυμάμαι. Πολύ ωραίο όπλο. Αυτό είναι λοιπόν το Laser Evo Carbon της εταιρείας Pathos. Η τιμή λιανικής για το 2023 είναι στα 264 ευρώ. Μια τιμή, ας το πούμε, κανονική για ένα όπλο με σωλήνα Carbon. Θα του έβαζα και ένα μουλινέ, σίγουρα. Πιθανότατα να του βάζα και την λαβή για τον δεξιόχειρα. Ναι, δεν ξέρω αν θα του βάζα δεύτερη βέργα. Η αλήθεια είναι ότι με τη μονόφτερη βέργα δίνει και αυτή τη δυνατότητα που είπαμε, να ρίξει και μια βολή αν βρεις, ξέρω εγώ, μεγάλους οικιούς ή μεγάλους αργούς κάπου βραχωμένους. Σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις μια προσεκτική βολή κοντά στα βράχια. Εντάξει, ναι, δεν ξέρω. Ίσως και μια δεύτερη να μην ήταν λάθος. Αν, ας πούμε, η κατεύθυνση του ψαρέματός σου είναι προς τα καρτέρια, δεν θα ήταν λάθος μια δεύτερη βέργα. Ωστόσο, εντάξει, το μήκος των 90 εκατοστών νομίζω ότι η μονόφτερη είναι ιδανική. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Να είστε καλά.